Γεια σας, είμαι ο Πέτρος με την Safer and Safer και σήμερα θα μιλήσουμε για τις βασικές υποχρεώσεις ασφάλειας και υγείας των εταιριών στην Κύπρο. Την περασμένη Δευτέρα εκδώσαμε ένα quiz σε σχέση με το ποιες εταιρείες πρέπει να έχουν σύστημα διαχείρισης κινδύνου. Οι απαντήσεις ήταν για εταιρείες που εργοδοτούν περισσότερα από 5 άτομα, 50, 200 ή όλες οι εταιρείες και φυσικά η σωστή απάντηση ήταν όλες οι εταιρείες. Πέραν της υποχρέωσης για την εκπόνηση συστήματος διαχείρισης κινδύνων, οι εταιρείες είναι υπόχρεες να έχουν υπεύθυνο ασφάλειας και υγείας με ελάχιστη εκπαίδευση 35 ωρών. Εάν όμως η εταιρεία εργοδοτεί περισσότερο από 200 άτομα, τότε πρέπει να έχει λειτουργό ασφάλειας με ελάχιστη εκπαίδευση 130 ωρών και πρέπει να είναι αποκλειστικής απασχόλησης. Επιπλέον, εταιρείες οι οποίες εργοδοτούν περισσότερα από 10 άτομα πρέπει να έχουν επιτροπή ασφάλειας και υγείας με ελάχιστη εκπαίδευση 6 ωρών. Αυτά για σήμερα. Εάν έχετε απορίες, μπορείτε να μας στείλετε ένα μήνυμα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσής μας. Μην ξεχάσετε να δείτε το βίντεο της επόμενης εβδομάδας και όπως πάντα, να είστε safer.